Άκουσε η ηχογράφηση για εκείνον το Χριστούι ότι πίνει πολύ πράγμα, κόκκαν και χασισούι. Ήρθε η ηχογράφηση μέσα στα πολεμίθκια, ένα ρε χωραΐτικο να είναι στα αρτσίθκια. Εγώ γάμω το στρόβολο, γάμω τη λακατάμια και φέρνω τις μανές σας κάτω στα καρναβάλια. Εφτάσαν τα κοτέινερ, τα κάτω στο λιμάνι, ήπιαμε πελάναμε, έγιναμε ντουμάνι. Οι μπάτσι μες στη Λεμεσό φοβούνται να μας πιάσει, γιατί η μαστούρα είναι πολύ και αρκεί να μας περάσει. Εσύ διάς 5 λιρά για να πούς το γαμίσι και εγώ κόφκω τα τσέκια μου μόνο για το χασίσι. Πίνω χασίσι LSD, χάπια και κοκαίνη, εγώ γάμω τις μάνες σας πουλώ σας ηρωίνη. Έφεραν μας στη δίωξη και την αστυνομία, εδώ κάμε τους μια νοντζάμου μου χασισοφυτία. Όσο για σένα ρε φρασό που κάνεις το μαγκούι και στη μάνα σου που το μαλλίν και γίνηκες μαρτούι. Εν έχετε υπόθεση ρε που στο χωραΐτες, έχουμε θερμοκήπια, χόρτο με μαργαρίτες. Την ένεση μου βάλω τι, πρωί και μεσημέρι, μέσα στη Μεσοδαυτική και πας στο Κολομέρι. Οι Μακεδόνες που λαλείς, ενούλοι τους πουτούθκια, ακούν για την πελάρα μα και κόφκουν καντονούθκια. Εγώ γάμω την μάνα σας ρε πούστο από ελίστες, άκουσα οι μανάες σας ενούλες τους αρτίστες. Τώρα έμαθαν μας παντού, αν στέφταν Ολλανδία, διακινούμε τα παντού γάμω τη Λευκοσία. Ο μόλος μας εγέμωσε με πουστοαραπάες, πουλούμε τους στην κάναβη και γίνονται πασάες. Κάτω στον εναέριο, κοντά στην παραλία, πίνουμε μαστουρώνουμε, μεγάλη ιστορία. Η ιστορία τέλειωσε, το νόημα είναι τούτο, ρουφάτε μαστουρώνετε και με γάματε πούτο.